Πάμε να δώσουμε την καλησπέρα μας στο Μιχάλη το Γιαννακίδη, ο οποίος είναι στην γραμμή μας. Συγχαρητήρια και καλή εβδομάδα. Ναι, ακούτε. Καλή εβδομάδα. Τώρα ναι. Τώρα καλή, ναι. Καλή εβδομάδα και σας ευχαριστούμε πολύ. Μ' ακούτε? Πολύ καλά, πολύ καλά. Συγχαρητήρια για ακόμη μια φορά για το διπλό και νομίζω ήταν ένα παιχνίδι που το θέλατε, δεν θα πω πιο πολύ από όλα τα άλλα, γιατί πάντα ένας αθλητής θέλει να κερδίζει, αλλά σε τέτοιες έδρες, σε σχέση και με την περσινή παρουσία της ομάδας που δυσκολευόσασταν, που υπήρχε πολύ μεγάλο άγχος, δείξατε το Σάββατο ότι το ελέγχετε. Εγώ αυτό κατάλαβα από την αρχή μέχρι το τέλος του παιχνιδιού. Ναι, ναι, σίγουρα ήταν μια δύσκολη έδρα ο Εθνικός, γιατί όπως είδαμε και το Περιστέρι πέρασε πολύ δύσκολα από εκεί. Mm-hmm. Έτσι και εμείς ήμασταν για 40 λεπτά συγκεντρωμένοι στο πλάνο που είχαμε κάνει όλη την εβδομάδα με τους προπονητές, την άμυνα κυρίως. Και από εκεί και πέρα καταφέραμε, κερδίσαμε μια ομάδα η οποία πιστεύω θα είναι ανταγωνιστική μέχρι το τέλος του πρωταθλήματος. Εμείς τώρα αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι, κοιτάμε τώρα γιατί έχουμε έναν δύσκολο μήνα. Μέχρι και το μάτς με το Περιστέρι έχουμε 4 παιχνίδια στη σειρά τα οποία είναι πολύ δύσκολα και ελπίζω ότι ένα-ένα παιχνίδι ξεχωριστά να τα κερδίσουμε έτσι ώστε όταν θα παίξουμε με το Περιστέρι να προσπαθήσουμε να διεκδικήσουμε τη νίκη και να είμαστε και πρώτοι. Μιας και το αναφέρεις, έρχεται το Σάββατο στο Ιβανόφιο η Δόξα Λευκάδας που είναι δυνατό παιχνίδι. Έχετε και το μεσοβδόμαδο με την ομάδα του Αμίντα με ταξίδι στην Αθήνα με το πάνε έλα να επιστρέψετε να παίξετε μετά πάλι στην Αθήνα με τον Δούκα. Είναι μια σειρά αγώνων που χρειάζεται πολύ μεγάλη προσοχή, έτσι. Ναι, ναι, εννοείται χρειάζεται πολύ μεγάλη προσοχή. Ξεκινώντας όμως όπως είπατε και εσείς με την Λευκάδα, εντάξει η Λευκάδα σίγουρα έχει τα προβλήματα της γιατί έχει κάνει κάποιες ήττες, αλλά όπως μας είπε σήμερα και ο προπονητής, τα πληγωμένα ζώα είναι τα πιο επικίνδυνα καμιά φορά. Ναι. Οπότε πρέπει να είμαστε, όπως είπα και πριν, συγκεντρωμένοι, να κερδίσουμε ένα-ένα τα παιχνίδια και να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Μιχάλη, παρατηρώντας τους πόντους πλέον που δέχεται ο Ηρακλής και τα στατιστικά, διαπιστώνεις ότι υπάρχει μια βελτίωση. Δεν γίνεται αυτό που γινόταν στα πρώτα παιχνίδια που όποιος ήταν σε καλή μέρα ή όποια ομάδα ήταν σε καλή μέρα, ειδικά από την περιφέρεια, έβαζε τα πάντα και δυσκολευόταν πάρα πολύ ο Ηρακλής. Μια ήττα βέβαια έχει κάνει μόνο στην Πάτρα, αλλά γενικότερα το καταλαβαίνεις και εσύ από μέσα ότι υπήρχε ένα τέτοιο θέμα. Πλέον, με χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτό το μάτς με τον Εθνικό, έχετε βελτιωθεί πάρα πολύ στην άμυνα. Και τι έχει αλλάξει? Έχει αλλάξει κάτι στις προπονήσεις, έχει αλλάξει κάτι στην τακτική, στα παιχνίδια? Κοιτάξτε, καταρχήν όταν μια ομάδα παίζει με τον Ηρακλή και κυρίως όταν είναι μικρότερη δυναμικότητα, όπως ας πούμε η Αγιά, η Καρδί, θα παίζουν χωρίς άγχος. Ναι. Γιατί ξέρουν ότι δεν υπάρχει το άγχος νίκης και οπότε όποιος έρχεται είτε στο Ιβανόφιο είτε ακόμα και στην έδρα του, σου λέει εγώ θα σου τάρω, άμα τα βάλω τα βάλα, άμα τα βάλω χάσαμε κιόλας, δεν πειράζει αυτό το κομμάτι με τον Ηρακλή. Αλλά σίγουρα και εμείς είμαστε καλύτεροι στην άμυνα, προσπαθούμε πιο πολύ πιστεύω. Και εντάξει, αν ακολουθούμε το πλάνο των προπονητών και την τακτική πάνω στους παίχτες που μας λένε, θεωρώ ότι και στο μέλλον θα είμαστε καλύτερα. Γιατί σίγουρα αν οι ομάδες μας βάζουν 57 με 60 πόντους, όπως μας έβαλε ο Εθνικός, mm-hmm. πιστεύω ότι στην επίθεση είμαστε μια ομάδα που θα μπορέσουμε να σκοράσουμε σίγουρα πάνω από 60 πόντους εμείς. Και πιστεύω ότι θα κερδίζουμε τα μάτς μετά. Οπότε η άμυνα σίγουρα είναι το κυριότερο και το πιο βασικό για μας. Και η Καστοριά που βλέπω 68, το ψυχικό 70, το έχετε ισορροπήσει στα τελευταία παιχνίδια και είναι άξιο αναφοράς αυτό. Ναι, και ελπίζω να το κατεβάσουμε κι άλλο, αν μπορέσουμε να το κατεβάσουμε μακάρι, κι άλλο. Μακάρι, μακάρι. Είσαι για ακόμα μια χρονιά στο Ιβανόφιο, είσαι για ακόμα μια σεζόν στον Ηρακλή. Η απάντηση είναι δεδομένη ότι θέλεις πάρα πολύ του χρόνου να... το καλοκαίρι μάλλον να πανηγυρίζετε την άνοδο στην Α1. Πώς το έχεις στο μυαλό σου και για τη δική σου παρουσία και για την ομάδα μέχρι τέλους με την μεγάλη εμπειρία που είχατε πέρσι δυστυχώς το αρνητικό αποτέλεσμα στα μπαράζ, στα play-off? Ναι, αυτό δυστυχώς πέρσι αφήσαμε στον κόσμο μια μεγάλη πίκρα, δηλαδή ήμασταν πρώτοι σε όλο το πρωτάθλημα και στο τέλος στα play-off δυστυχώς τους πικράναμε. Φέτος ελπίζω να τους δώσουμε τη χαρά να πανηγυρίσουμε όλοι μαζί την Α1. Θέλω, εντάξει, όπως είπα και πέρσι, θέλω που ήθελα πάρα πολύ να είμαι σε μια ομάδα που πρωταγωνιστεί και θέλει από την Α2 να πάει στην Α1
και στην Α1 σίγουρα μετά θα πάει, θα θέλει πάλι να έχει ψηλούς στόχους. Mm-hmm. Έχει μια διοίκηση η οποία είναι δίπλα μας όλες τις στιγμές και πιστεύω ότι φέτος ο στόχος δηλαδή είναι εφικτός. Δηλαδή αν είμαστε συγκεντρωμένοι, παίζουμε σωστά και προσπαθούμε για 40 λεπτά σε κάθε παιχνίδι 100%, πιστεύω ότι ο στόχος μας είναι εφικτός φέτος να γίνει. Και σε εσένα και στην ομάδα το ευχόμαστε να είσαι γερός και με το καλό να έρθει ακόμα μια νίκη το Σάββατο. Σε ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θέλω να κλείσω λέγοντας ότι από σήμερα ξεκινάω να λέω τον γιατρό ντόκτορ. Το άκουσες πριν λίγο, ε. Ναι, το άκουσα. Πω, τι έχει να πάθει. Ντόκτορ. Σε ευχαριστώ για την πάσα που πήρες και νομίζω ότι ήδη στα αποδυτήρια πρέπει να έχει μαθευτεί αυτό. Ήδη. Ήδη, ναι. Όχι μόνο ξέρετε... doctor, ούτε μια λέξη ελληνικά, τίποτα. Ναι, θα αρχίσουμε να του μιλάμε στα αγγλικά μόνο. Αυτό δηλαδή έχει πάει μήνυμα στο group ότι μόνο αγγλικά στον γιατρό προκειμένου. Καθιερώθηκε. Σε ευχαριστώ, Μιχάλη, να είσαι καλά. Να είστε καλά. Καλό βράδυ.